Αγαπημένοι μου φίλοι, είμαστε κοντά σας για το τρίτο μας επεισόδιο που έχει σχέση με το άρθρο 86 του Συντάγματος. Τις τελευταίες δεκαετίες ακούγεται συνεχώς ένας αριθμός, άρθρο 86. Άλλοι το θεωρούν σύμβολο ατιμωρησίας, άλλοι λένε ότι έχει παρεξηγηθεί. Σήμερα δεν θα μιλήσουμε με οργή, θα μιλήσουμε με απλά λόγια. Τι είναι το άρθρο 86, πότε θεσμοθετήθηκε, τι ρυθμίζει στην πράξη και γιατί έφερε αντιμέτωπους στους πολίτες με το κράτος. Το άρθρο 86 του Ελληνικού Συντάγματος αφορά την ποινική ευθύνη των υπουργών και υφυπουργών. Δηλαδή, πότε, πώς και από ποιον μπορεί να ελεγχθεί ποινικά ένας υπουργός για πράξεις που έκανε κατά την άσκηση των καθηκόντων του. Δεν αφορά ιδιώτες, δεν αφορά πολίτες, αφορά μόνο πολιτικά πρόσωπα. Το άρθρο μπήκε στο Σύνταγμα το 1975 μετά τη μεταπολίτευση. Στόχος τότε ήταν να προστατευτεί η πολιτική σταθερότητα. Να μην σέρνονται οι υπουργοί συνεχώς στα δικαστήρια για ψήλου πήδημα με τις πολιτικές αποφάσεις τους. Αναθεωρήθηκε το 2001, το 2008 και ξανά το 2019 μετά από μεγάλη κοινωνική πίεση. Στην πράξη, το άρθρο 86 δεν αφήνει τη δικαιοσύνη να κινηθεί μόνη της. Απαιτεί απόφαση της Βουλής για να ασκηθεί δίωξη κατά υπουργού ή υφυπουργού ή βουλευτή. Προέβλεπε παλαιότερα πολύ σύντομη παραγραφή αδικημάτων. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα πολλές υποθέσεις αξιόπινες να μην φτάνουν ποτέ στο δικαστήριο λόγω της διαδικασίας και να δημιουργηθεί η αίσθηση ότι άλλοι νόμοι ισχύουν για τους πολίτες και άλλοι για τους πολιτικούς. Χωρίς υπερβολές, το άρθρο αυτό διέλυσε την εμπιστοσύνη προς το κράτος, ενίσχυσε την αίσθηση ατιμωρησίας, δημιούργησε δύο ταχύτητες δικαίου, έκανε τον πολίτη να νιώθει ότι αυτός πληρώνει αμέσως ενώ οι λειτουργοί του κράτους δεν πληρώνουν. Και εδώ γεννιέται η οργή. Όχι από φθόνο, αλλά από αίσθημα αδικίας. Για να δούμε λοιπόν τι ισχύει σε άλλες χώρες. Παραδείγματος χάρη στην Ευρώπη. Στην Ευρώπη, γενικότερα, οι υπουργοί δικάζονται από τα κοινά δικαστήρια όπως όλοι οι πολίτες. Δεν υπάρχει ειδική παραγραφή, υπάρχει πολιτική ευθύνη και ποινική ευθύνη. Τι ισχύει στη ΣΥΠΑ, Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Κανένα συνταγματικό άρθρο προστασίας υπουργών. Διώκονται όπως κάθε πολίτης. Υπάρχει και το impeachment, η καταγγελία δηλαδή, που δεν μπλοκάρει τη δικαιοσύνη. Στον Καναδά και στην Αυστραλία επίσης, ίδια λογική, ίδιος νόμος για όλους, ανεξάρτητη δικαιοσύνη, μηδενική ειδική ασυλία. Στην Ιταλία, χώρα με έντονη πολιτική ιστορία και σκάνδαλα, δεν υπάρχει συνταγματική ασυλία τύπου άρθρο 86. Οι υπουργοί ελέγχονται από τακτικά δικαστήρια χωρίς ειδική παραγραφή. Κάτι παρόμοιο συμβαίνει και στην Ιταλία και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Στην Ελλάδα με την αναθεώρηση του 2019 καταργήθηκε σύντομη παραγραφή, οι πράξεις υπουργών δεν παραγράφονται όπως όλων των πολιτών. Σημαντικό είναι το βήμα αυτό, αλλά δεν φτάνει. Χρειάζονται άμεσα περισσότερες αλλαγές προς αυτή την κατεύθυνση. Τι θα πρότεινα εγώ βάσει της απλής λογικής? Την πλήρη υπαγωγή υπουργών στα κοινά δικαστήρια, μόνιμη ανεξαρτησία της δικαιοσύνης από τη Βουλή, ίσους κανόνες, διαφάνεια και αξιοκρατία. Όταν ο πολίτης νιώσει ότι ο νόμος δεν κοιτάει όνομα, αξίωμα ή θέση, τότε αρχίζει ξανά να πιστεύει στο κράτος. Η δημοκρατία δεν πρέπει να φοβάται τη δικαιοσύνη και να την κάνει να δουλεύει à la carte. Ανακεφαλαιώνοντας, θα κλείσω με μία φράση γροθιά. Η ισονομία δεν απειλεί τη δημοκρατία όπως πολλοί θέλουν να πιστεύουν, αλλά τη σώζει. Φίλοι μου, σας ευχαριστώ για το χρόνο σας.
Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να σκέφτεστε όρημα και καθαρά. Σας ευχαριστώ.